Ο Δίας είχε καταστρώσει ένα σατανικό σχέδιο. Διέταξε το θεό Ήλιο να σβήσει τις φωτιές του. Έπειτα πρόσταξε το γιο του, το θεό Ερμή, να επιβραδύνει την πορεία του φεγγαριού και ζήτησε από το θεό του ύπνου να κοιμήσει όλη την ανθρωπότητα ώστε να μην δει κανείς αυτό που θα συνέβαινε. Όλα ήταν έτοιμα. Ο Δίας πήρε τη μορφή ενός απλού θνητού, κάποιου αμφιτρίωνα, και έπειτα επισκέφτηκε την Αλκμίνη, τη σύζυγο του αμφιτρίωνα, στην κρεβατοκάμαρά της την ίδια νύχτα. Η Αλκμίνη δεν ήταν μόνο πολύ όμορφη, μα ήταν και εγγονή του σπουδαίου Περσέα. Ο αμφιτρίωνας ήρθε. Μόλις τον είδε, έπεσε στην αγκαλιά του. Ούτε στιγμή δεν υποπτεύθηκε ότι ο άντρας που έλουζε με φιλιά δεν ήταν ο σύζυγός της, μα ο βασιλιάς των θεών. Άκουσε τον απατεώνα να διηγείται τα κατορθώματά του και το πώς σκότωσε τους δολοφόνους του αδελφού της. Επιτέλους, πήρε την εκδίκηση που λαχταρούσε. Έτσι, όπως είχε υποσχεθεί την ημέρα του γάμου τους, η νεαρή γυναίκα δόθηκε στον άντρα της, όλη νύχτα. Μια νύχτα, την οποία ο Δίας έκανε να κρατήσει όσο τρεις. Τελικά ξημέρωσε. Ο ήλιος είχε ξανανάψει τις φωτιές του. Ο βασιλιάς του Ολύμπου επέστρεψε στο παλάτι του ψηλά στα σύννεφα. Ήταν καιρός, διότι ο πραγματικός αμφιτρίωνας γύριζε σπίτι. Ξαναμένος από τη νίκη, ανυπομονούσε να γευτεί την αμοιβή που είχε υποσχεθεί η γυναίκα του. Μπήκε στην κρεβατοκάμαρά της. Την βρήκε ανισταγμένη, σαν εξαντλημένη, μόλις που αντέδρασε όταν αυτός γλίστρησε δίπλα της στο κρεβάτι. Μόλις τελείωσαν οι ερωτοτροπίες, η Αλκμίνη τον έσπρωξε μαλακά πέρα. Τον ρώτησε πού βρήκε ξαφνικά αυτή τη νέα ενεργητικότητα και τον παρακάλεσε να της διηγηθεί ξανά τους πολεμικούς του άθλους. Ο αμφιτρίωνας μπερδεύτηκε. Τι του έλεγε? Το μυαλό του γέμισε αμφιβολίες. Ήθελε να μάθει την αλήθεια. Έσπευσε να δει τον διάσημο Μάντη Τηρεσία. Ο Τηρεσίας τον άκουσε. Ξαφνικά, ένα χαμόγελο φώτισε το πρόσωπο του τυφλού γέρου, ο οποίος δήλωσε: «Φίλε μου, σε εξαπάτησαν». Ο αμφιτρίωνας ένιωσε τα γόνατά του να λύνονται. «Ναι», πρόσθεσε ο Τηρεσίας, «και ένοχος είναι ο ίδιος ο Δίας». Πέρασαν 9 μήνες. Η Αλκμίνη ήταν ετοιμόγενη. Στον Όλυμπο ο Δίας δυσκολευόταν να κρύψει την ανυπομονησία του. Είχε ήδη βρει όνομα για το παιδί, τον απόγονο του μεγάλου Περσέα. Θα τον έλεγαν Ηρακλή, που σημαίνει «δόξα της Ήρας». Ήρα έλεγαν την νόμιμη σύζυγο του Δία. Επιλέγοντας να ονομάσει το νεογέννητο προς τιμήν της, ο Δίας, που ήξερε πόσο ευέξαπτη και ζηλιάρα μπορούσε να γίνει η γυναίκα του, ήλπισε να την ευχαριστήσει και να την εξευμενήσει. Περιέργως, η αντίδραση της Ήρας δεν ήταν αυτή που περίμενε ο Δίας. Ασυγκίνητη δήλωσε στο σύζυγό της: «Ορκίσου μου ότι το πρώτο παιδί που θα γεννηθεί, ο άμεσος απόγονας του μεγάλου Περσέα, θα γίνει μια μέρα βασιλιάς». Ο Δίας συνοφριώθηκε. Φοβήθηκε κάποιο κόλπο. Γνώριζε καλά τη γυναίκα του και το πόσο εκδικητική μπορούσε να γίνει. Αυτή δεν προσπάθησε κάποτε να υποκινήσει ανταρσία εναντίον του? Κι όμως ήταν τόσο ενθουσιασμένος με την επερχόμενη γέννηση του γιού του, για τον οποίο ήξερε ότι θα είχε εξαιρετικές δυνάμεις, και ορκίστηκε στη γυναίκα του. Έτσι, η Ήρα έφυγε από τον Όλυμπο και έσπευσε στο Άργος. Εκεί, η ξαδέλφη της Αλκμίνης ήταν κι αυτή έγκυος.
με ένα μυστικό της ξόρκι ήρα προκάλεσε πρόωρη γένα. Είχε παγιδεύσει τον Δία. Αν κρατούσε το λόγο του και τιμούσε τον όρκο του να δεχτεί ως νόμιμο διάδοχο τον πρώτο απόγονο του Περσέα που θα γεννιόταν, τότε αυτός δεν θα ήταν ο Ηρακλής, μα ο ξάδερφος του Ευριστέας που είχε μόλις γεννηθεί. Ο Δίας ταράχτηκε και εξοργίστηκε. Το κεφάλι του γέμισε με τις πιο μαύρες σκέψεις. Η Ήρα όμως γελούσε με το βρώμικο κόλπο που έπαιξε στον άντρα της. Όμως ήθελε κι άλλη εκδίκηση. Ο Ηρακλής είχε μόλις έρθει στον κόσμο όταν εκείνη έστειλε δύο σατανικά φίδια στην κρεβατοκάμαρα του βρέφους. Υπολόγιζε να ξεπαστρέψει το παιδί στον ύπνο του. Την μέρα εκείνη ο Ηρακλής θα ανακάλυπτε την απίστευτη δύναμή του. Ξυπνώντας από τον συρριγμό των δύο φιδιών, βγήκε από την κούνια του, άρπαξε τα δύο ρεπετά με τα γυμνά του χέρια και τα έπνιξε. Ήταν ο πρώτος από μία μακριά σειρά εξαιρετικών άθλων. Ο Ηρακλής μεγάλωσε. Ήταν ασυνήθιστα ψηλός. Διέθετε μυϊκή δύναμη που δεν είχαν ξαναδεί όμοιά της στη γη. Ο Δίας του είχε δώσει έναν από τους καλύτερους παιδαγωγούς. Όμως ο μαθητής δεν ήταν καθόλου συνεργάσιμος. Μια μέρα ο δάσκαλός του της μουσικής αποφάσισε να τον τιμωρήσει για αθάδεια. Ο Ηρακλής έχασε την ψυχραιμία του, άρπαξε τη λύρα του και χτύπησε το δάσκαλο τόσο δυνατά με αυτήν που τον σκότωσε. Αυτή η ευέξαπτη φύση ανησυχούσε την Αλκμίνη και τον Αμφιτρίωνα, στους οποίους ο Δίας είχε αποκαλύψει τελικά την αλήθεια για την καταγωγή του παιδιού και οι οποίοι συμφώνησαν να το μεγαλώσουν σαν δικό τους. Φοβούμενος κι άλλαξε σπάσματα βίας του Ηρακλή, ο Αμφιτρίωνας τον έστειλε στην Ήπεθρο να προσέχει τα κοπάδια του. Από το ξύλο μιας γέρικης ελιάς, ο Ηρακλής έφτιαξε ένα ρόπαλο. Θα γινόταν το αγαπημένο του όπλο. Ο Απόλλωνας, ο θεός που προστάτευε τους βοσκούς, ήταν επίσης πολεμιστής θεός και πρόσφερε στον Ηρακλή ένα τόξο και μια φαρέτρα με βέλη. Την ημέρα που ο Ηρακλής έκλεισε τα 18, παράτησε την Ήπεθρο και τα κοπάδια του Αμφιτρίωνα και ξεκίνησε να ανακαλύψει τον κόσμο. Σύντομα ο Ηρακλής θα ανακάλυπτε και την αγάπη με τη μορφή της κόρης του βασιλιά των Θηβών. Το όνομά της ήταν Μεγάρα. Για να κερδίσει την καρδιά της, απάλλαξε την πόλη από όλους τους ληστές και τους κακοποιούς που την απειλούσαν και αποκατέστησε την εξουσία του βασιλιά. Ο Ηρακλής και η Μεγάρα παντρεύτηκαν. Του χάρισε 8 παιδιά. Ο Ηρακλής ένιωθε ικανοποιημένος. Ήταν πατέρας, σύζυγος μιας πριγκίπισσας και διάδοχος του θρόνου των Θηβών. Ούτε στιγμή δεν φαντάστηκε ότι ψηλά στα σύννεφα η Ήρα δεν είχε εγκαταλείψει το σχέδιό της. Όλον αυτόν τον καιρό περίμενε την τέλεια στιγμή για να εκδικηθεί τον Δία. Είδε τον Ηρακλή να παίζει τρυφερά με τους γιους του. Σε αυτούς τους δύστιχους αθώους θα ξεσπούσε την οργή της. Η Ήρα προκάλεσε παραφροσύνη στον Ηρακλή. Το αποτέλεσμα ήταν τρομακτικό. Σε μια κρίση τρέλας, με το κεφάλι του γεμάτο τρομερές παρεστήσεις, ο ήρωας διέπραξε το χειρότερο έγκλημα από όλα.